Αυτό που βλέπουμε εδώ είναι το εξής. Από την κεντρική παροχή, όπως βλέπουμε, εισέρχεται το νεράκι, ανεβαίνει, εισέρχεται στο μηχάνημά μας, κάνει αυτή την κίνηση εσωτερικά και αυτό που έρχεται, βγαίνοντας από εδώ, από τον δεύτερο αγωγό, έρχεται χωρίς άλατα πλέον, γιατί έχουν δεσμευτεί μέσα στη φιάλη μας αυτή. Οι ρητίνες του αποσκληρητή έχουν συγκρατήσει όλα τα άλατα και το νεράκι μας εξέρχεται από το σύστημα καθαρό, απαλλαγμένο από άλατα και έτοιμο να τροφοδοτήσει όλη την εγκατάσταση, όλα τα διαμερίσματα. Ένα μηχάνημα σωστά διαστοσιολογημένο από εμάς προστατεύει 6 ανάλογα όσα με σωστή διαστοσιολόγηση τα αντίστοιχα διαμερίσματα.